Καλησπέρα σε όλα τα Handy Girls αυτού του κόσμου ολόκληρου. Και τι ομορφιές μου έχετε στείλει αυτές τις μέρες, τι ομορφιές όμορφες βλέπω. Κάτι τσαντάρες, κάτι αξεσουάρ, κάτι στολίδια, κάτι αμιγκουρούμι κουκλάκια. Έχετε γίνει όλες, να μην πω τι έχετε γίνει. Αστεράτες όπως λέω τελευταία. Σήμερα έχω μία έκπληξη, έχω μία μεγάλη αγάπη χρόνων ολόκληρων, από τις πρώτες μου αγάπες, τους πρώτους μου έρωτες. Είναι το σακίδιο Berry. Αυτή η ομορφιά που έχει σπάσει τα μία, έχει ξεπεράσει τον εαυτό της, έχει ερωτευτεί από πάρα πολλές γυναίκες, αλλά θα του κάνουμε άλλο ένα βιντεάκι γιατί είναι τιμητικό στο Berry το σακίδιο, αλλά με πλέξη, με αυτό το ζέμπρα σχέδιο. Ανατρέξτε να δείτε το παλιό σχέδιο που είναι με απλό minimal πλέξη, μια ωραία, έτσι την ονομάσαμε Berry. Σήμερα θα γίνει ένα ζεμπράτο Berry σακίδιο πλάτης. Δείτε το λιγάκι. Το σακίδιο πλάτης, για όποιον δεν το ξέρει, είναι αυτή η πλάτη εδώ, η φάσα η δερμάτινη. Πλέκουμε πάνω σε πάτο καλαθάκι και έχει αυτό το φανταστικό ωραίο άνοιγμα. Κλακ, εδώ. Για να μπορεί να στέκεται, δείτε τι όμορφο είναι και μέσα, φανταστικό. Να μπορεί να στέκεται στην πλάτη μας, να είναι ανατομικό, να μην φοβόμαστε γιατί είναι πλεχτό σακίδιο, πώς θα το κρατήσω τώρα και πώς θα χωρέσει τα πράγματά μου. Εδώ είναι καλά, εντάξει, ωραία, μου είπαν εντάξει. Τα πειράζω όλα τα πράγματα, δεν τα αφήνω στη θέση τους. Λοιπόν, το σακίδιο Berry λοιπόν έχει το χεράκι από εδώ, έχει ρυθμιζόμενα τα λουράκια πλάτης. Είναι ανατομικό για την πλατούλα μας, δεν φοβόμαστε να κρατήσουμε ένα πλεχτό σακίδιο πλάτης και μήπως μας τα ανοίξουν πίσω, μήπως ξεκυλώσει. Όλα αυτά είναι το Berry και δείτε τα link από κάτω για να δείτε κάτι τσαντάρες που θα φτιάξετε. Κάτι σακιδιάρες. Παναγία μου λέω, Παναγία μου. Λοιπόν, θα το πλέξουμε σήμερα με το γνωστό και όμορφο νήμα της Handy Brand, την καρδούλα, το τζιλέ, που έχει πάρα πολλά χρώματα. Είναι σε 200 γραμμάρια. Εδώ είναι οι μονοχρωμίες, γιατί ακριβώς θα πλέξουμε με μονοχρωμίες, αλλά αν δείτε μέσα, δεν θυμάμαι, έχουμε φτάσει 50-60 χρώματα, άλλα είναι δίχρωμα, πολύχρωμα, φανταστικό νήμα. Σήμερα το πλέξω με νούμερο 4, το συγκεκριμένο νήμα πλέκεται με 4-4,5, αλλά όταν έχω σχέδια θα ήθελα να είναι καλύτερα με λίγο μικρότερο νούμερο βελονάκι. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε τα υλικά της, γιατί μιλάω πολύ. Σας έχω επιλέξει το χρώμα, το vintage, έτσι, το παλαιωμένο λίγο το beige. Βλέπετε, τα έχει όλα επάνω, δεν θα χρειαστείτε τίποτα άλλο. Κούμπομα, χεράκι, λουράκια, όλα. Ένα πάτο 31x10 και πάμε τώρα. Θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια από το ένα χρώμα που θα διαλέξετε, εδώ είναι το beige, το ανοιχτό χρώμα του Summer. Συγγνώμη, 400 γραμμάρια, βλέπετε 200 και 200 και άλλα 400 γραμμάρια από το καφέ το σκούρο. Εδώ θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 3,5 και νούμερο 4 εργονομικό της Handy Brand. Όλα τα σχέδια προτιμήστε να τα πλέκετε με εργονομικά όταν έχετε ένα σχέδιο όπως εδώ. Λίγη φόδρα, διάλεξα αυτή και νομίζω θα του ταιριάζει τέλεια κορίτσια μέσα. Εννοείται τη μεζουρίτσα μας, λίγες καρφιτσούλες μετά για τη ραπτική, μία βελόνια μπετονιά τη γνωστή, ένα μάρκερ, ένα ψαλιδάκι και την κλωστή την πολυστερική που είναι για τη ραπτική μας πάλι. Ανοίξτε εκεί για τη ραπτική το ωραίο το καλαθάκι που έχετε φτιάξει, θυμάστε που το έχουμε πει, ότι πρέπει να μου είστε νοικοκυροκόριτσα και να τα έχετε όλα μαζεμένα σε ένα ωραίο καλαθάκι και να μην μου λέτε μετά δεν μπορώ να κάνω ραπτική, δεν μ' αρέσει να την κάνω τη ραπτική, προτιμώ να πλέκω. Δεν γίνεται μόνο αυτό, αλλά είπαμε, εμείς το έχουμε κάνει εύκολο. Ανατρέξτε στο βίντεο που θα δείτε από κάτω στο link που είναι φόδρες και στακάρισμα τσάντας. Όλα τα είδη, εκεί θα τα δείτε. Λοιπόν, πάμε όμως τώρα, θα ξεκινήσω με το χρώμα το ανοιχτόχρωμο, το μπέζ εδώ και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τα ανοίγματα που θέλει το συγκεκριμένο σχέδιο για τη συγκεκριμένη τσάντα το Berry. Εντάξει, με βελονάκι νούμερο 3,5, κάνουμε πάντα τους πάτους, εδώ και πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως παντού, εδώ η τσάντα μας θα ξεκινήσουμε με τα λυσιδάκια μέσα τις τρυπούλες. Σε ένα τυχαίο σημείο, γιατί εδώ κόβουμε το νήμα μας όπως έχουμε πει. Το πάω γρήγορα αυτό γιατί το έχουμε δει σε πάρα πολλά βίντεο. Λοιπόν, αλυσιδάκια μέσα στις τρυπούλες.
Εδώ, για όποιον δεν ξέρει, δείτε πως γυρνάω και το βελονάκι μου να γίνει στρωτό, ωραίο. Εδώ. Ολοκληρώστε εσείς όλη τη σειρά και θα φτάσουμε μετά να δούμε τα ανοίγματα που θα κάνουμε στον πάτο για να βγει το σχέδιο και να βγει και το σακίδιο μπέρι. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη σειρά με τα θηλάκια την πρώτη. Είπαμε, στις μεγάλες τσάντες προτιμάμε αυτόν τον τρόπο να ξεκινήσουμε, ώστε να κρατιέται καλύτερα η τσάντα και να είναι πιο σταθερή από ό,τι αν κάναμε άριχτα. Ειδικά σε ένα σακίδιο πλάτης όπως είναι εδώ και μεγαλούτσικο, μην ξεχνάμε, είναι και 31 εκατοστά ύψος, παιδιά. Άσε που τις γεμίζουμε τις μεγάλες τσάντες, όσο δεν πάει εμείς οι γυναίκες. Είναι καμία που διαφωνεί? Δεν νομίζω. Λοιπόν, πάμε εδώ. Δένω ένα κόμπο πρόχειρο. Εσείς, όπως έχουμε πει, θα μου τα περάσετε το νήμα λίγο από μέσα. Παίρνω το ψαλίδι μου, κόβω λίγο να μην με ενοχλούν αυτά. Καθαρίζω τον πάγκο μου και πάμε να δούμε ανοίγματα που εδώ είναι τα πιο σημαντικά και που είναι και αυτά που σας παιδεύουν. Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό. Αλλάζω βελονάκι. Όπως είπαμε, το νήμα τσιλές πλέκεται και με 4,5. Όταν κάνω σχέδια, tapestry, back loop όπως εδώ, οτιδήποτε, προτείνω ένα μισό νούμερο μικρότερο πάνω κάτω. Συνήθως είναι καλύτερα για όλα τα κορίτσια. Λοιπόν, η επόμενη και πρώτη σειρά για ανοίγματα είναι 2 άρεχτα σε κάθε θυλάκι. Μπαίνω εδώ. Κρατάω το πρώτο μου, το σφίγγω και πάμε. Εδώ. Όλη η σειρά μας αυτή είναι 2 άρεχτα σε κάθε θυλάκι βάσης. Ελάτε να ολοκληρώσουμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. 2 άρεχτα σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Άλλα 2 στο τελευταίο. Όπως σε κάθε τσάντα με σχέδιο σχεδόν, θα κάνουμε και εδώ κλείσιμο. Πάμε να δούμε ένα ωραίο κλείσιμο που θα σας αρέσει πολύ. Μου μεγαλώνετε το θυλάκι. Βγάζετε το βελονάκι. Πάμε εδώ. Πιάνετε το ένα νεύρο από το θυλάκι, εδώ, το πρώτο που συναντάμε στη σειρά. Βλέπετε, το θυλάκι είναι αυτό ολόκληρο. Το ένα νεύρο, σαν back loop. Τοποθετείτε εδώ το θυλάκι. Παίρνουμε. Κάνουμε ένα βουβό, το περνάμε μέσα. Εκεί, το σφίγγουμε αρκετά, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και μη μου ξεχνάτε το πρώτο θυλάκι που θα πλέξουμε με το άριχτο που θα κάνουμε τώρα είναι στο ίδιο που κάναμε το βουβό. Στην επόμενη, στη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι πέρα από τις γωνίες που θα κάνουμε 2, 1, 2. Πάμε να το δούμε. Εδώ θα περάσουμε και θα κάνουμε ένα άριχτο, λοιπόν. Πάμε στο επόμενο, το πιάνουμε ολόκληρο, κανονικά. Ένα άριχτο. Ένα άριχτο και εδώ. Και πάμε τώρα. 2 άριχτα εδώ στη γωνία. Στο πρώτο της γωνίας λοιπόν 2, στο επόμενο 1
και στο τρίτο της γωνίας 2 άριχτα. Άρα είμαστε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία που θα κάνουμε επανάληψη της αξίσης που είδατε. 1 άριχτο λοιπόν. Είναι η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Πάμε να το δούμε λίγο. Κάνουμε 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι στη σειρά και στις γωνίες και στις 4 γωνίες θα κάνουμε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Λοιπόν, για ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά με τα ανοίγματά μας. Όπως είπαμε, σε κάθε γωνία. Τι κάνουμε? Είναι 3 στη γωνία, εδώ. 2, 1, 2. Πάμε. 2 άριχτα εδώ. 1 άριχτο. Και το βήμα μου 2 εδώ όπως είπαμε. Και συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ το τελευταίο, δεν θέλει να γίνει. Να το κορίτσι μου, έγινε, ορίστε. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κλείσιμο μας πάλι. Τραβάμε εδώ το θυλάκι μας. Εδώ είναι το πρώτο θυλάκι που έχουμε φτιάξει, το βλέπετε? Άρα εδώ θα κάνω το κλείσιμο, παίρνω το πίσω μονοθυλάκι σαν back loop, βάζω το νήμα μου πάλι εδώ που είχα στο βελονάκι μου και κάνω το βουβό μου με αυτόν τον τρόπο. Κάνει μικρότερο σημαδάκι στην τσάντα και είναι τέλειο για κλείσιμο αυτό. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε τη τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Η τρίτη σειρά ανοιγμάτων θα είναι πάλι από 1 άριχτο και στα 3 της γωνίας τώρα θα κάνουμε 1 άριχτο, 2, 1. Αντίστροφα δηλαδή. 1, 2, 1. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο άριχτο το κάνουμε εκεί που κάναμε το βουβό, μην ξεχαστείτε. Εδώ, το επόμενο 1 άριχτο. Λοιπόν, και πάμε στα 3 της γωνίας μας. Λοιπόν, εδώ 1. Το μεσαίο 2 άριχτα και είναι και οι αξίσεις αυτής της σειράς. 2 και 1 άριχτο στο τρίτο της γωνίας. 1, 2, 1. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι και επαναλαμβάνουμε σε κάθε γωνία τις αξίσεις που μόλις κάναμε. 1 άριχτο, 2 άριχτα, 1 άριχτο. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Λοιπόν, εδώ είναι το κέντρο μου, εδώ, και έχω ακόμα λοιπόν να κάνω 1 άριχτο, 2 άριχτα στο κέντρο εδώ του πάτου, στο φυλάκι, και συνεχίζω με 1 άριχτο. Είπαμε εδώ είναι 1, 2, 1 στα 3 θυλάκια της γωνίας. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο μέχρι να ολοκληρώσουμε τον κύκλο μας. Εδώ κορίτσι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν πάμε να δούμε πάλι, να κάνουμε το γνωστό τρόπο για κλείσιμο. Σηκώνουμε εδώ το θυλάκι μας. Εδώ παίρνουμε το ένα νεύρο.
βάζουμε πάλι το νήμα μας, το τραβάμε, κάθε σειρά θα μου την κλείνετε και στο σχέδιο μετά. Και τραβάμε να κάνουμε βουβό. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και να σας πω σε αυτό το σημείο ότι πρέπει να μου μετρήσετε να είστε σίγουρες ότι έχουμε 112 θυλάκια για να μας βγει το σχέδιο, το πατρόν, αυτό που έχουμε πάλι εδώ, το pattern, όπως θέλετε πείτε το. Η επόμενη σειρά θα είναι από ένα άριχτο κανονικά σε κάθε θυλάκι. Η τέταρτη σειρά πια πριν ξεκινήσουμε το σχέδιο. Πάντα το πρώτο άριχτο γίνεται εδώ στο πρώτο θυλάκι που κάναμε και το βουβό και επαναλαμβάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι στην τέταρτη σειρά λοιπόν για να ξεκινήσουμε μετά στην πέμπτη το σχέδιό μας. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την τέταρτη σειρά, αυτή που δεν έχει καθόλου ανοίγματα, αυτή. Γιατί τώρα ήρθε η ώρα για το σχέδιό μας, τη ζέμπρα μας. Λοιπόν, πάμε με το γνωστό τρόπο κλείσιμο, το κάνω αργά πιο πολύ για να το δείτε. Λοιπόν, πάμε, το πιάνουμε, το βάζουμε μέσα, κάνουμε το βουβό μας με αυτόν τον τρόπο. Θα δείτε το σημαδάκι γίνεται πολύ μικρότερο εδώ στην άκρη, σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και τι θέλω τώρα από εσάς. Θα μου μετρήσετε, όπως είπα και πριν, ότι έχετε 112 θυλάκια περιμετρικά. Αν δείτε και έχετε ένα λιγότερο ή ένα περισσότερο μέχρι εκεί, κλέψτε πριν κλείσετε τη σειρούλα, προσθέστε το. Καλύτερα όμως να προσθεθεί τώρα, ναι. Λοιπόν, θα βγάλω το σχέδιο επάνω για να δείτε τι θα φτιάξουμε. Τα σχέδια, όσα έχουν σχέδια είναι καλό να έχουμε οπωσδήποτε το χαρτί, γιατί όσο και να δούμε ένα βίντεο, όσες σειρές και να δούμε, αν δεν υπάρχει το χαρτί να διαβάζουμε ποιο χρώμα θα βάλουμε και πόσα, δεν γίνεται. Εμείς εδώ τα έχουμε μελετήσει, όλα τα βίντεο της Handybrand που έχετε δει και έχουμε σχέδιο, pattern όπως το ονομάζουμε, είναι μελετημένα και φτιαγμένα να σας βγουν ωραία και όμορφα. Ακολουθείτε λοιπόν το βίντεο, το στήσιμο, τα ανοίγματα και μαζί με το σχεδιάκι που σας δίνουμε εμείς θα βγάλετε μια σχεδιάρα και μια τσαντάρα απίστευτη. Πάμε να δείτε λιγάκι εδώ. Έχουμε βάλει αυτά σχεδιάκια που βλέπετε είναι για το ένα χρώμα και το άλλο είναι για το άλλο χρώμα. Οι σειρές είναι όλες που θα χρειαστούμε. Αν δείτε εδώ γράφει 1, 2, 3, 4 και πάει μέχρι τα 31. 31 είναι και οι σειρές εδώ που έχει το μπέρι πλεξίματος, βλέπετε μέχρι πριν το τελευταίο άριχτο. Άρα είναι όλες οι σειρές που θα χρειαστείτε. Δεν κάνουμε επανάληψη από εκεί και πάνω. Τώρα, σε αυτό εδώ το σημείο, αν δείτε, έχουμε 112. 112 δια 2, αγόρια μου, 56. 56, που σημαίνει από εδώ μέχρι εδώ πρέπει να μου μετρήσετε 56 και να βάλετε ένα μάρκερ. Εδώ με εδώ. Μετρήστε τα όμως εσείς για να είστε σίγουρες. Όπως θα μου βάλετε και ένα μάρκερ εδώ που θα κάνουμε το πρώτο θυλάκι για να ξέρετε και θα το μετατοπίζετε και θα το αλλάζετε θέση. Πάμε τώρα να δούμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων, ωραία και όμορφα. Λοιπόν, η πρώτη σειρά θα πλεχτεί με άριχτα. Κανονικά δεν κάνουμε καμία αλλαγή. Και το πρώτο μας άριχτο θα πλεχτεί μέσα εδώ που κάναμε και το βουβό. Το σχέδιό μου εδώ, όπως βλέπετε, λέει ότι με το ανοιχτόχρωμο χρώμα πρέπει να κάνω 2 άριχτα. Ένα δηλαδή σε κάθε θυλάκι. Εδώ λοιπόν θα γίνει το πρώτο. Και στο δεύτερο έχουμε και αλλαγή χρώματος, όπως είπαμε, για να ξεκινήσει στο τρίτο το καινούριο χρώμα. Εδώ λοιπόν κρατάμε τα 2 μπες και ήρθε η ώρα να βάλουμε το καφένιμα πια, το σκούρο, που είναι το δεύτερο χρώμα στο σχέδιό μας. Κλείνουμε λοιπόν το άριχτο αυτό. Εδώ. Τραβάμε λίγο τα νήματά μας γιατί είναι αρχή εδώ και πρέπει να τα στερεώσουμε λίγο ωραία.
Λοιπόν, και το σχέδιό μου λέει ότι πρέπει να κάνω 3 σκούρο χρώμα, 3 άριχτα με το σκούρο. Πάμε λοιπόν. Παίρνουμε μαζί μας πάντα το νήμα το άλλο που μας περιμένει, που είναι σε αναμονή. Φύγουμε καλά τα νήματάκια μας εδώ στην αρχή. Κάναμε και το δεύτερο και στο τρίτο, για να σου το εξηγήσω όσο πιο αναλυτικά μπορώ, εφόσον το τέταρτο είναι πάλι άλλο χρώμα, θα πρέπει να γίνει η αλλαγή χρώματος στο κλείσιμο του άριχτου εδώ. Άρα κάνω το τρίτο άριχτο, κρατάω τα 2 καφέ στο βελονάκι μου, παίρνω το ανοιχτόχρωμο για να κλείσω αυτό το άριχτο και να γίνει ωραία η αλλαγή του χρώματος. Δεν είναι δύσκολο όσο σας φαίνεται, παρακολουθήστε με και θα δείτε πόσο ωραίο θα γίνει. Το επόμενο που έχουμε είναι 2 άριχτα με το μπέζ, όπως λέει το σχέδιο πάντα. Εδώ είναι το δεύτερο εδώ που σημαίνει έχω αλλαγή, άρα κρατάω πάλι στο βελονάκι μου τα 2 μπέζ ανοιχτό, παίρνω το καφέ για να κλείσω αυτό το άριχτο και συνεχίζω με 3 άριχτα καφέ. 1, 2, το τρίτο θα πρέπει να γίνει αλλαγή χρώματος. Εδώ. Το σχέδιό μου μετά λέει ότι έχω 3 άριχτα τώρα με ανοιχτό χρώμα. Δεύτερο άριχτο και στο τρίτο έχουμε πάλι αλλαγή χρώματος. Εδώ. Συνεχίζουμε με 3 άριχτα καφέ. Δεύτερο. Άρα στο τρίτο θα πρέπει να κάνω αλλαγή χρώματος. Πάμε. Λοιπόν, το σχέδιο μου λέει μετά, κορίτσια μου, 2 άριχτα από το μπέζ ανοιχτό. Πρέπει να διαβάζουμε συνέχεια το σχέδιο. Συνέχεια. Μπορεί να γίνει πολύ εύκολα λάθος. 2 άριχτα καφέ, άρα στο δεύτερο κάνω αλλαγή χρώματος. Συνεχίζω, δείτε με λίγο πως κρατάω το νήμα σε αναμονή εδώ και δουλεύω με αυτά τα 2 χέρια. Στο επόμενο λοιπόν έχω να κάνω 3 άριχτα καφέ. 1, δεύτερο, ανοίξω τα αυτιά μου. Και έχω το τρίτο άριχτο σε καφέ που πρέπει να κάνω και την αλλαγή χρώματος. Δείτε τα χέρια μου λίγο για να δείτε πόσο εύκολα μπορεί να γίνει. Μπορεί να φαίνεται δύσκολο για κάποια κορίτσια, αλλά είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, για να μην χαθώ εγώ, να δω λιγάκι πώς έχω κάνει τώρα. 2, 3, 2 και τώρα έχω πάλι 3. Λοιπόν, 3 μπέζ λοιπόν. Δεύτερο, άρα στο τρίτο έχουμε αλλαγή χρώματος.
Ελάτε να ολοκληρώσουμε την πρώτη σειρά του σχεδίου πια, ναι. Λοιπόν, έχω 3 καφέ από ό,τι βλέπω εδώ. Στο τέλος, δεύτερο καφέ σε άρρηκτο και το τρίτο καφέ σε άρρηκτο που θα γίνει και αλλαγή. Κρατάω τα 2, τα μάθαμε πια, κορίτσια μου, τα έχετε κάνει όλες. Τέλεια, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, κρατάω πάντα το νήμα το καφέ εδώ και να σας ξεφύγει δηλαδή καμιά φορά. Δεν πειράζει, μη στεναχωριέστε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Από εδώ και πέρα θέλω να το δείτε λίγο γιατί θα κάνουμε κάποιες μικρές αλλαγές στον τρόπο που πλέκουμε. Εδώ προσέχτε μου αυτό το θυλάκι που μπορεί να κρύβεται. Θέλω τώρα που είναι αρχή να ξαναμετρήσετε ξανά και τα θυλάκια γύρω-γύρω να είναι 112. Προσοχή, γιατί αν το καταλάβετε στην 6η-7η σειρά, Παναγία μου τι θα κάνουμε, θα ξυλώσουμε. Μόνο αυτό μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κλείσιμο τώρα πάλι. Σηκώνω εδώ το θυλάκι. Μπαίνω εδώ στο μισό πια, όπως πάντα στον εύρο. Πιάνω το θυλάκι που είχα σε αναμονή. Έχω το μπες, μην μπερδευτείτε με τις κλωστούλες που έχω από κάτω. Σφίγγω λίγο, θα ανοίξω τα νήματά μου για να είμαι ok. Και σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Εδώ. Λοιπόν, βγάζω το μάρκερ, το πάω στην από πάνω σειρά, εφόσον σας βολεύει για να ξέρετε που έχετε ξεκινήσει. Βάλτε το σε κάθε σειρά για να είστε κι εσείς σίγουρες. Εδώ. Εδώ έγινε το πρώτο θυλάκι, το βουβό, εδώ θα γίνει και το πρώτο θυλάκι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέει η δεύτερη σειρά. Η δεύτερη σειρά ξεκινάει από εδώ, αν θυμάστε, πάντα από την δεξιά πλευρά δηλαδή και πάει προς τα αριστερά και όταν φτάσουμε εδώ, σε αυτό το σημείο, κάνουμε πάλι επανάληψη από δεξιά στα αριστερά. Το υπόλοιπο κομμάτι δηλαδή. Εντάξει, το ξαναεπαναλαμβάνω για να μην μπερδευτείτε. Πάμε τώρα. Η σειρά μου λέει 2 άρρηκτα με το μπέζ. Λοιπόν, μπαίνω εδώ, που είναι και back loop αν το δείτε αυτό, κλείνω το πρώτο και πάμε να δείτε εδώ στο επόμενο πώς θα πλέκουμε από εδώ και πέρα. Το επόμενο θυλάκι μου είναι εδώ. Θα πιάνω το ένα θυλάκι εδώ, βλέπετε θα πλέξουμε άρρηκτα back loop δηλαδή. Εδώ. Κρατάω σε αναμονή και γιατί έχω αλλαγή χρώματος κλείνω αυτό το άρρηκτο με το σκούρο χρώμα. Λοιπόν, πάμε πάλι. Εδώ είναι ολόκληρο το θυλάκι. Όλες τις σειρές από εδώ και πέρα μέχρι και τη 31 σειρά θα πλεχτούν back loop άρρηκτο. Που σημαίνει, εδώ θα ήταν όλο το άρρηκτο, δεν μπαίνω εδώ, πάω και παίρνω το πίσω νεύρο και ολοκληρώνω το άρρηκτό μου. Εδώ έχω 3 να κάνω από ό,τι βλέπω, έχω κάνει το δεύτερο και μπαίνω εδώ, έχουμε πάλι αλλαγή χρώματος. Παρατηρήστε με πως κάνω το back loop παρακαλώ, είναι πολύ σημαντικό, δεν θέλω να μου κάνετε λαθάκια. Στο δεύτερο έχω πάλι αλλαγή χρώματος. Και αν παρατηρήσετε η πρώτη και η δεύτερη σειρά τυχαίνει και είναι ίδιες. Δεν είναι πάντα έτσι. Πιάνουμε εδώ πάντα back loop. Μια μικρή διαφορά από τις προηγούμενες σειρές που κάνουν όμως τη διαφορά στο σχέδιό μας. 3 καφέ έχουμε πάλι, που σημαίνει πάλι αλλαγή χρώματος εδώ. Εδώ. Σφίγγω καλά τα νήματά μου να μην φεύγουν, γι' αυτό πήραμε και μικρότερο βελονάκι. Βλέπετε που μπαίνω back loop, έχω πάλι 3 άρρηκτα να κάνω. Σε αυτή τη σειρά ακολουθείτε την από κάτω σειρά, κορίτσια, για να μην αγχώνεστε. Η τρίτη σειρά και μετά αλλάζει. Δεν πήρα το νήμα μαζί, αλλά δεν πειράζει. Βλέπετε, καλύτερα να το παίρνετε έστω κάθε 2-3 για να μην μένει πίσω μόνο του παραπονεμένο. Λοιπόν, εδώ. Εδώ και στο τρίτο έχουμε πάλι αλλαγή χρώματος. Πρώτη και δεύτερη σειρά, αν το παρατηρήσετε, είναι ίδιες. Παίρνω μαζί μου το νήμα, το δείχνω μία ακόμα φορά, γιατί από εδώ και πέρα θα διαβάσετε το σχεδιάκι σας. Λοιπόν, βλέπετε, με αυτό το δάχτυλο κρατάω το νήμα που μας ακολουθεί. Προσέξτε τα δάχτυλά μου λίγο.
Εδώ. Με αυτό το νήμα που θα πλέξω, με αυτό το νήμα που μας ακολουθεί. Ώστε να μπαίνει σωστά στο βελονάκι για να το κρατάμε και να το πλέκουμε μαζί μας. Εδώ γίνεται αλλαγή χρώματος πάλι. Δείτε το άλλη μία. Και η ζέμπρα μας σε 31 σειρές θα είναι κουκλή. Ζέμπρα και μπέρι. Δείτε που αρχίζει και φαίνεται. Έλα κορίτσια, είναι φανταστικό σχέδιο τώρα και είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Εδώ λοιπόν, αν δείτε, είναι τελείως διαφορετικό. Δεν ξέρω αν στο χαρτάκι φαίνεται αυτή τη στιγμή στο βίντεο. Εσείς ούτως ή άλλως θα το παραλάβετε, ζητήστε το μας να σας το βγάλουμε. Οι οδηγίες είναι μελετημένες, είναι φανταστικές και όπως θα δείτε και εδώ, για να το ανοίξω λίγο για να καταλάβετε, είναι αυτό εδώ, δείτε το τη ζέμπρα. Εμείς κάναμε τις δύο πρώτες σειρές, βλέπετε το back loop πόσο ωραία δείχνει εδώ. Εδώ είναι μέχρι 31 σειρές όπως γράφουν και οι οδηγίες μου εδώ. Βλέπετε εδώ τις οδηγίες μου που γράφουν 31, εδώ. Λοιπόν, μετά από εκεί πέρα είναι μια σειρά άριχτο. Θα το ξανακλείσω γιατί τα αγόρια μου φωνάζουν και θα πάω να πάρω το έτοιμο, το ζέμπρα το μπέζ. Θα τα αφήσω στην άκρη, θα αφήσω και αυτό εδώ και ελάτε να το δείτε λίγο εδώ τι έχουμε κάνει. Να την η ομορφιά. Βλέπετε, είναι με το πάτο λοιπόν 31x10. Έχουμε φτάσει ύψος γύρω στα 29 είμαστε εδώ αν θυμάμαι καλά, γιατί θα φτάσει 30-31. 30 είναι, θα κάνουμε κι άλλο ένα, θα πάει 31. Το ύψος όλης της τσάντας. Είναι ψηλή τσάντα γιατί είναι το σακίδιο μπέρι και το σακίδιο μπέρι πάει με βάση την πλάτη του, δηλαδή αυτό εδώ. Δεν μπορούμε να το κάνουμε πιο κοντό, μπορούμε μόνο να το κάνουμε πιο στενό ή πιο φαρδί αν θέλουμε. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Το ξαναφήνω εδώ, δεν ξέρω να το βάλα ωραία. Κάτι θα έκανα, δεν μπορεί. Λοιπόν, εδώ μέσα τώρα σε αυτό το σακίδιο είναι καλό, ειδικά με αυτή τη πλέξη που κάναμε τη ζέμπρα ή κάποια άλλη τάπεστρη αν έχουμε κάνει, κάποιο άλλο pattern, να βάλουμε καμβά. Ο καμβάς θα μπει με τον τρόπο που σας δείχνω στο βίντεο για τις σφόδρες και τους καμβάδες, το καλαθάκι καμβά. Δείτε το, φτιάχνω ένα σανελάκι σε αυτό το βίντεο και είναι φανταστικός ο τρόπος. Κόβουμε τον καμβά έτσι όπως πρέπει για να μπει καλάθι μέσα. Εδώ λοιπόν τι θέλω να σας δείξω. Την τελευταία σειρά άριχτο, βλέπετε εδώ τελείωσε το σχέδιό μου και είναι η 31, η 31η σειρά. Επάνω λοιπόν θα ολοκληρώσω με μία σειρά με άριχτο, να βγάλω το νήμα που έχω σε αναμονή. Ένας πάγκος, πως τον έκανα έτσι, θα φωνάζουν τα παιδιά μου εδώ. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Εδώ εμείς στην τελευταία σειρά θα πιάσετε και τον καμβά μαζί. Εδώ. Θα μου μπείτε λοιπόν στο θυλάκι εδώ, ωραία ωραία. Θα μπείτε μέσα στον καμβά, στην τρυπούλα και θα αρχίσετε να κάνετε έτσι την τελευταία σειρά. Θυλάκι και μέσα από την τρυπούλα του καμβά. Ωραία. Αν χρειαστεί μπαίνετε σε μια τρυπούλα 1 και 2 φορές του καμβά. Εσείς θα το δείτε που στρώνει πιο ωραία. Εδώ. Όλο αυτό για να το καλύψουμε ωραία ωραία και να μπορέσουμε μετά να πάμε να ενώσουμε, να ράψουμε την πλάτη του σακίδιου μπέρι. Λοιπόν, το πιάνουμε έτσι ωραία ωραία. Πιάνω από μέσα τον καμβά, βλέπετε, τον έχω κόψει με τον τρόπο που πρέπει. Υπολογίστε ο καμβάς, πρέπει να είναι, με το μάτι σας το λέω τώρα εμπειρικά, για όλες τις τσάντες που είναι καλαθάκι, λίγο μεγαλύτερος από το ύψος που βλέπετε. Γιατί εσείς τι θέλετε, να τεντώσετε μετά το πλεχτό για να κάτσει ωραία. Καταλάβατε, αυτή είναι η ουσία του καμβά. Λίγο πιο μακρύς κατά ένα κουτάκι για να τραβήξω το πλεχτό να τεντώσει. Στις τσάντες πάντα που χρειάζεται καμβά, γιατί δεν είναι σε όλες. Όπως και στα περισσότερα σακίδια πλάτης δεν βάζουμε καμβά, όπως και στα πουνιά. Αλλά εδώ με σχέδιο δεν μου καθόταν εμένα ωραία χωρίς καμβά, κορίτσια. Γιατί είναι το σχέδιο τέτοιο που δεν είναι τόσο στακάτη πλέξη, ναι μεν πλέκω με μικρό βελονάκι, αλλά για να δείξει ζέμπρα θέλει αυτό το τέντομα. Λοιπόν, θα ολοκληρώσω όλη τη σειρά το άρικτο και θα πάμε μαζί βήμα-βήμα να το κάνουμε σακιδιάρα αυτό εδώ. Λοιπόν, κάτι κάναμε κορίτσια, έλα, ωραίο έγινε. Λοιπόν, αυτό γίνεται και μια άλλη τσαντούλα, ωραία μου φαίνεται, και χεράκια να τις έβαζα και ένα καπάκι να τις έβαζα άλλο. Άρα, χρησιμοποιήστε μου τον πάτο 31x10 και αν για κάποιο λόγο έχετε κάνει 2, 3, 4, 10 μπέρι σακίδια,
κάντε μια άλλη τσάντα. Καταλάβατε τι λέω, καταλάβατε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα ράψουμε ωραία την πλάτη για τον Μπέρι. Σε αυτή την περίπτωση τον Μπέρι δεν μας νοιάζει εδώ να κλείσει, κάνουμε εμείς μόνο την τσάκιση μετά στο τέλος. Τώρα, τι θέλω, να τσακίσετε αυτό το σημείο εδώ, ακριβώς, και να μου βρείτε το κέντρο, εδώ. Βλέπετε, η πλάτη είναι 25 εκατοστά φάρδος. Προσέξτε το τώρα, αν φτάσετε 31 εκατοστά το ύψος και οι τρυπούλες εδώ, αν σας τις μετρήσω, είναι 31 εκατοστά. Δείτε μου, εδώ. Θα μου προσπαθήσετε η τελευταία αυτή τρύπα εδώ πάνω να είναι στην τελευταία σειρά. Ούτε πιο κάτω, ούτε λίγο πιο πάνω. Εδώ. Στο τελευταίο άριχτο, δηλαδή που κάναμε περιμετρικά με τον καμβά. Το βλέπετε και αυτό είναι 25 εκατοστά. Και πάμε τώρα να δούμε. Θα μετρήσουμε από εδώ να είναι ίσια τα κομμάτια. Εδώ έχω, για να δω, 6 και κάτι εκατοστά. Και από εδώ έχω 7, που σημαίνει θέλω λίγο πιο εδώ. Εκεί περίπου. Λοιπόν, εσείς μπορείτε να μου βάλετε μάρκερ για να είστε σίγουρες. Δηλαδή, σε αυτό εδώ το σημείο μόλις μετρήσετε, βλέπετε, εδώ, για να μην φύγετε από το σημείο και λίγο πιο μέσα αν σας βολεύει, εσείς να ξέρετε που τα έχετε βάλει. Και προτιμώ να ξεκινήσω από κάτω το ένομα, από αυτό εδώ το σημείο που είναι και το σταθερό κομμάτι που πρέπει να ραφτεί σωστά και το πιο δύσκολο. Δηλαδή, εγώ τώρα δεν θα σας το ράψω όλο, γιατί θα είναι πολύ δύσκολο στην κάμερα να σηκώνω όλο αυτό. Προτείνω πάντως να μπούμε από το κέντρο εδώ, εδώ κάτω. Θα βάλω το χέρι μου εδώ μέσα, θα του βάλω χέρι δηλαδή, καταλάβατε. Λοιπόν, ξέρουν τα κορίτσια μου τι λέω. Λοιπόν, τραβάω τη μία άκρη, όσο μπορώ για να δω αν θα τα καταφέρω, γιατί έκοψα μακριά. Θα αφήσω αυτό το κομμάτι από την άλλη πλευρά για εδώ και εγώ θα πάω να ράψω από αυτή την πλευρά. Δεν θα σας το ράψω γιατί έχουμε κάνει πάρα πολλά βίντεο και απλά θα με βλέπετε να περνάω μέσα από τις τρυπούλες χωρίς να είναι βοηθητικό το βίντεο πουθενά. Το πρώτο κομμάτι είναι να στερεώσετε. Κοιτάξτε τι βάζω, μέσα το χέρι μου, ψάχνω εδώ την επόμενη εδώ τρυπούλα και να βγει. Εκεί κρατάω και μπαίνω εδώ ξανά. Να είναι ίσια, η πρώτη σειρά κάτω-κάτω, αυτό είναι όλο το μυστικό. Θα κάνω άλλη μία για να το δείτε. Λίγο στα τυφλά, εσείς μπορείτε να το σηκώσετε και όρθιο, εμένα δεν μου επιτρέπουν τα γόρια, για να κοιτάτε και που μπαίνετε μέσα. Εδώ, εντάξει, θα μου το προχωρήσετε εδώ μία, θα πάτε με το άλλο νήμα από την άλλη, εδώ το θέλω καλά στερεωμένο και αν θέλετε πάρτε άλλη μία φορά νήμα και ξαναπεράστε το μου. Τώρα από εκεί μπορείτε να ξεκινήσετε από πάνω. Καταλάβατε τι λέω, τόσο απλό είναι. Το επόμενο βήμα λοιπόν για αυτό το σακιδιάκι, δείτε τι ωραία που θα κάτσει πλάτη, εδώ, θα είναι να ράψουμε το κούμπομα μπροστά. Εδώ. Κοιτάξτε τι ωραίο κούμπομα έχει. Βλέπετε, είναι μαγνήτης με στρατιωτάκι, έχει τον γκρίκο που είναι ασφαλείας, ώστε αν είναι στην πλάτη σας το σακίδιο να μην φεύγει. Με αυτόν τον τρόπο να ράψετε πρώτα την πλάτη, ωραία, και δείτε πού πέφτει αυτό από μόνο του, δείτε λίγο, ούτε να τραβάει πολύ θέλουμε. Θα βρείτε το κέντρο εδώ κάπου και θα μου το ράψετε πάλι με τη βελόνα πετονιά και με το νήμα που πλέκαμε σε αυτό το σημείο. Και εφόσον το βρείτε, βγάλτε το και εδώ θα το ράψετε και το ξαναβάζετε μετά μέσα. Το επόμενο βήμα είναι να μου βάλετε τη φόδρα, εννοείται, με τον τρόπο που έχουμε δει στο βιντεάκι μας. Αυτό είναι όλο, κορίτσια. Θα πιάσω τώρα το έτοιμο για να το δείτε λίγο μέσα, γιατί εδώ είναι λίγο άχαρο και δεν βοηθάει πολύ. Πάμε λίγο να δούμε εδώ μπροστά τι έχουμε κάνει. Να το. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε. Να το. Εδώ έχουμε τσακίσει τα πλαϊνά μόνο και μόνο όπως είναι με το καμβά, γιατί μας άρεσε. Βάλαμε το καπάκι εδώ, ράψαμε σε αυτό το σημείο, το κλείσαμε μετά, είναι πολύ εύκολο. Και δείτε και μια ωραία φοδρίτσα που βάλαμε εδώ. Βλέπετε, το καλαθάκι από το βίντεό μου, δείτε το κι αυτό, το βίντεο με τις φόδρες. Μην τα ξεχνάτε. Το έχω βάλει έτσι που να μην πάει πολύ χαλαρά από πάνω, γιατί είναι σακίδιο και δεν θέλουμε να αφήνει κενό. Δείτε λοιπόν μια ομορφιά, ρε κορίτσια, δείτε λιγάκι τι όμορφο που έγινε. Αυτά είναι ρυθμιζόμενα, ρυθμίζονται στη δική σας πλάτη και όπως σας αρέσει, ή το κρατάτε από εδώ. Να το, σακίδιο μπέρι σε ζέμπρα έκδοση. Αυτή είναι λοιπόν η τσαντάρα μας και
Και θέλω τώρα, αυτή τη στιγμή, να πάτε κάτω στα link και να δείτε τα kit, κάτι συνδυασμό. Κάτι χρωματάρες που έχει αυτό το σακίδιο που θα τρελαθείτε και περιμένω να δω το δικό σας πανέμορφο πέρι με το pattern zebra. Λοιπόν, κορίτσια μου, κάντε μου εγγραφή τώρα εδώ πάνω, το βλέπετε το κουδουνάκι, σε αυτό το κουδουνάκι, πατήστε το. Να τα λέμε κάθε εβδομάδα ένα νέο βίντεο, εσείς και εγώ μαζί. Φιλάκια πολλά, κορίτσια μου, γεια σας.